φακός του Κάλυμνο News βρίσκεται στον παραδοσιακό ταρσανά της Καλύμνου, το Λαφάσι. Ένα καρνάγιο που κρατάει δεκαετίες ολόκληρες την παράδοση των καραβομαραγκών. Αλλά είμαστε εδώ για να δείτε με τον τρόπο που τραβήχτηκε στη στεριά το Sea Heaven, αυτό το πλωτό εστιατόριο του δρόσου Σαρούκου της μαμάχας. Δρόσο μου, τι γίνεται? Καλημέρα σε όλους. Δεν πιστεύουν τα μάτια μου αυτό που βλέπω. Και εγώ δεν το πίστευα ότι θα βγει έξω, αλλά με την πατέντα που έκανε ο Νικόλας ο Τριπολίτης, ο Σαρούκος, βγήκε έξω. Εάν θέλεις να ρίξεις μια ματιά εδώ. Τι εννοείς πατέντα? Επειδή το σκάφος γκρεμότανε αυτά κάτω και έπρεπε να στηριχτείς αυτό εδώ το μπίμι που λέμε, που υπάρχουν μπίμια, τοποθετήσαμε σωλήνες ενισχυμένους, ηλεκτροκολλημένους πάνω στα βάδα για να καθίσει το σκάφος, για να μου αφήσει περιθώριο από κάτω και να μπορούμε να το συντηρήσουμε. Πόσοι τόνοι είναι, Δρόση? 150 τόνοι είναι. Το τράβηξε με ευκολία? Ούτε τσιγαρόχαρτο που λένε. Δηλαδή αυτό που είπα πιο πριν, γιατί έχω και ένα δέσιμο εγώ με το Λαφάσι, έτσι, γιατί εδώ η φίλη μου... Δεν πιάνεται ο Νικόλας ο Τριπολίτης, δεν πιάνεται. Όταν βάλεις στο μυαλό του κάτι για να κάνει, δεν πάει πίσω με τίποτα. Πες μου κάτι, με το ρεπορτάζ μου έλεγες πιο πριν ότι είχε μεγάλη έτσι... Έχω τρελαθεί, με παίρνουν από Αμερικές, από Αυστραλίες, μας βάλανε στα ναυτικά χρονικά μέσα. Πριν μισή ώρα με παίρνανε ανίδιοι ανθρώποι γιατί θέλανε να ρωτήσουν για το πλωτό. Έχω πάθει την πλάκα της ζωής μου, που λένε. Πάντως βλέπω από την προηγούμενη φορά που ήρθα, οι δουλειές σου έχουν προχωρήσει ακόμα καλύτερα. Ναι, είπαμε ότι στις 5 Απριλίου θα κάνουμε γένεια. Το είπαμε. Και αυτά εδώ τα δύο έτσι όμορφα σκυλάκια είναι? Είναι οι κόρες μου. Α, είναι οι κόρες σου, έτσι. Είναι η Φιφή και η Νικολέτα. Τι κάνετε, τα μωρά μου? Λοιπόν, Δρόσο μου, εγώ σ' αφήνω τώρα, γιατί αλλά θέλω να κάνουμε... και ένα προσωπικό, οι οποίοι δουλεύουν τόσο σκληρά από το πρωί μέχρι το βράδυ για να το ρίξουμε την Κυριακή στη θάλασσα. Πέφτει το μεροκάματο? Ρώτα τους. Πέφτει το μεροκάματο, παιδιά! Κάθε μέρα. Λοιπόν, Δρόσο μου, θα σε αφήσω, γιατί μου είπες ότι γίνεται ένα μεγάλο, έχει γίνει ένας μεγάλος χαμός με το ρεπορτάζ που κάναμε πιο πριν. Σου είπα Αυστραλίες, Αμερικές, αλλά θέλω όμως τώρα να σε αφήσω εσένα στην άκρη λίγο και να κάνω μόνο μερικά σχόλια για τις ικανότητες, τις δυνατότητες μάλλον καλύτερα, που έχει αυτό το καρνάγιο. Δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Τέτοια σκάφη είναι πολύ δύσκολα για να βγουν έξω. Μόνο σε δεξαμενές πάνε και σε με γερανό δεν ξέρω. Αλλά τέτοιες πατέντες για να βγαίνουν έξω... Να, λοιπόν, λόγια από έναν άνθρωπο που έχει φάει αυτό που λέμε τη θάλασσα με το κουτάλι, έχει κάνει 17 σκάφη, 50 χρόνια μες στη θάλασσα. Και κοιτάξτε αυτό το σκάφος να το πούμε, το πλωτό, πώς τραβήχθηκε στο Λαφάσι. Είναι αυτό που λέμε τις δυνατότητες που έχει ο ταρσανάς μας να εξυπηρετεί σκάφη με μεγάλα τονάζ, με πολλούς δηλαδή τόνους. Έτσι είναι λοιπόν και το Sea Heaven, και κλείνω το ρεπορτάζ με αυτή την ικανοποίηση ότι δίπλα από τα παραδοσιακά σκάφη, από τα ξυφιάδικα, από όλα τα σφουγγαράδικα, είναι λοιπόν και τα μεγάλα αυτά σκάφη, τα μεταλλικά, όπως είναι το πλωτό εστιατόριο του δρόσου του Σαρούκου της Μαμάχας, που έχει τραβηχτεί στο Λαφάσι, τον ωραιότερο ταρσανά του Αιγαίου.